Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί νερό και αίμα βγήκαν από το σώμα του Ιησού στο Σταυρό? Γιατί όχι μόνο αίμα, όπως θα περίμενε κανείς σε έναν θάνατο αποσταύρωση. Ήταν αυτή η λεπτομέρεια απλώς μια φυσική σύμπτωση ή κρύβεται κάτι πολύ βαθύτερο εκεί? Αυτή η σκηνή, η οποία καταγράφεται με ακρίβεια στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη, έχει κεντρήσει το ενδιαφέρον θεολόγους, μελετητές και ειλικρινείς καρδιές για αιώνες. Αυτό όμως που λίγοι γνωρίζουν και αυτό που ίσως δεν έχετε ακούσει ποτέ ξεκάθαρα, είναι ότι αυτή η συγκεκριμένη στιγμή κρατά ένα από τα βαθύτερα πνευματικά μυστήρια σε ολόκληρη τη βίβλο και αυτό που πρόκειται να ανακαλύψετε μπορεί να σας εκπλήξει. Φανταστείτε τη σκηνή. Το άψυχο σώμα του Ιησού κρέμεται μεταξύ ουρανού και γης και μετά ένας Ρωμαίος στρατιώτης τρυπάει την πλευρά του με ένα δόρυ. Από την πληγή ρέει αίμα. Αίμα και νερό, μια λεπτομέρεια τόσο συγκεκριμένη, τόσο δραματική, που ο Ιωάννης κάνει μια μαρτυρία λέγοντας «Αυτός που το είδε έχει καταθέσει και η μαρτυρία του είναι αληθινή». Γιατί αυτή η έμφαση? Γιατί αυτή η σκηνή καταγράφηκε ως κάτι άξιο αιώνιας προβολής στη Γραφή? Τι σημαίνει αυτό? Αυτή η διπλή ροή, φυσική και πνευματική, που ρέει από τον Σωτήρα στην πιο σκοτεινή και ταυτόχρονα πιο ένδοξη στιγμή της ιστορίας. Ίσως έχετε διαβάσει αυτό το απόσπασμα ή έχετε ακούσει για αυτό, αλλά δεν σταματήσατε ποτέ να αναλογιστείτε τι είναι. Το αίμα και το νερό αντιπροσωπεύουν πραγματικά και ίσως όπως πολλοί αποδέχτηκα αυτή τη σκηνή απλώς ως ιατρικό γεγονός, χωρίς να συνειδητοποιήσω ότι είναι στην πραγματικότητα ένα ισχυρό πνευματικό κλειδί, φορτωμένο με συμβολισμούς, υπόσχεση και αποκάλυψη. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί μόλις το καταλάβεις αυτό, δεν θα ξανακοιτάξεις τη θυσία του Ιησού με τον ίδιο τρόπο. Η αλήθεια είναι ότι τίποτα δεν βίωσε ο Ιησούς, ούτε καν ο τρόπος που πέθανε, ήταν τυχαίο. Κάθε λεπτομέρεια, κάθε χειρονομία, κάθε λέξη έχει έναν σκοπό. Και όταν μιλάμε για πνευματικά μυστήρια που αποκάλυψε ο Ιησούς, μιλάμε για τέτοιες στιγμές, όταν ο ουρανός άγγιξε τη γη και άφησε ένα ορατό σημάδι για όσους έχουν μάτια να βλέπουν. Το αίμα μιλάει για λύτρωση, το νερό μιλάει για κάθαρση. Όταν όμως οι δυο τους ενωθούν, κάτι μεγαλύτερο αποκαλύπτεται, κάτι που αντυχεί ακόμα και σήμερα στα πνεύματα, εκείνων που επιθυμούν να κατανοήσουν τους τρόπους του Θεού. Έχετε νιώσει ποτέ ότι ο Θεός προσπαθούσε να σας δείξει κάτι μέσα από φαινομενικά μικρές λεπτομέρειες που έφεραν αιώνιο βάρος? Μερικές φορές η μεγαλύτερη αποκάλυψη είναι ακριβώς εκεί που οι περισσότεροι άνθρωποι την παραβλέπουν. Και αυτό ακριβώς συμβαίνει εδώ. Τη στιγμή που τρυπιέται το σώμα του Ιησού, αυτό που βγαίνει από Αυτόν αποκαλύπτει περισσότερα για το ποιος είναι και για το τι ήρθε να κάνει για εμάς, παρά για κάθε θρησκευτικό λόγο. Μείνετε μαζί μου καθώς εμβαθύνουμε σε αυτό το μυστήριο. Θα επιστρέψουμε στην Παλαιά Διαθήκη, θα κατανοήσουμε το πνευματικό πλαίσιο και θα ανακαλύψουμε γιατί αυτή η λεπτομέρεια θα μπορούσε να είναι το κλειδί για την κατανόηση του σκοπού του Θεού στη ζωή σας. Ίσως στο τέλος θα συνειδητοποιήσετε ότι αυτό που βγήκε από το σώμα του Ιησού εκείνη τη στιγμή, το νερό και το αίμα, θέλει επίσης να πετύχει η καρδιά σου σήμερα. Και όλα ξεκινούν ακριβώς εκείνη τη στιγμή που η λόγχη διαπερνά την πλευρά του Υιού του Θεού. Και όλα ξεκινούν ακριβώς εκείνη τη στιγμή που η λόγχη διαπερνά την πλευρά του Υιού του Θεού. Μια βίαιη χειρονομία, ναι, αλλά μια που αποκαλύπτει μια σιωπηλή και βαθιά χάρη από εκεί. Το αίμα και το νερό ρέουν όχι μόνο από ένα σταυρωμένο σώμα, αλλά στην ιστορία της ανθρωπότητας και ίσως, αν το επιτρέψετε, και στη δική σας ιστορία. Γιατί αυτή η λεπτομέρεια, που πολλοί αγνοούν ή γρήγορα παραβλέπουν, έχει τη δύναμη ξυπνήσει βαθιά ερωτήματα. Τι σχέση έχει αυτό με εμένα? Τι προσπαθεί να μου δείξει ο Θεός μέσα από αυτό? Με έχει ήδη φτάσει αυτή η ροή ζωής. Εάν αυτό το θέμα έχει νόημα για εσάς, αφήστε εδώ στα σχόλια αυτό που σας άγγιξε περισσότερο μέχρι τώρα. Ίσως ήταν η στιγμή του δώρατος, ίσως ο συμβολισμός του αίματος, ίσως η παρουσία του νερού ως ένδειξη νέας ζωής. Κάθε άτομο βιώνει αυτό το μυστήριο με μοναδικό τρόπο και όταν μοιράζεστε αυτό που νιώσατε, βοηθάτε και τους άλλους να προβληματιστούν. Αυτή η ανταλλαγή μετατρέπει το βίντεο σε κάτι ζωντανό, μία πραγματική συνομιλία μεταξύ αφυπνισμένων καρδιών. Και αν πιστεύετε ότι περισσότεροι άνθρωποι πρέπει να ανακαλύψουν αυτές τις αποκαλύψεις που κρύβονται στις λεπτομέρειες της ζωής του Ιησού, όπως το βίντεο είναι απλό, αλλά κάνει τη διαφορά. Όταν κάνετε κλικ στο «Μου αρέσει», λέτε στο ίδιο το YouTube
Αυτό το περιεχόμενο είναι σημαντικό, πρέπει να προσεγγίσει περισσότερους ανθρώπους και ειλικρινά, με τόσο κενό περιεχόμενο εκεί έξω, διαδίδοντας ένα τέτοιο μήνυμα είναι ένας τρόπος να ευαγγελίζεσαι με ένα κλικ. Και αν νιώθατε ότι αυτός ο χώρος εδώ έχει κάτι το ιδιαίτερο, αν καταλάβατε ότι εδώ δεν αντιμετωπίζουμε τα βιβλικά κείμενα ως ρουτίνα, αλλά ως ζωντανά μυστήρια, εγγραφείτε στο κανάλι εδώ, βουτάμε βαθιά, χωρίς βιασύνη, επιδιώκοντας να κατανοήσουμε τις γραφές με ευλάβεια, πάθος και αλήθεια. Η εγγραφή σας δείχνει ότι θέλετε να συνεχίσετε αυτό το ταξίδι μαζί μας και είναι η εγγραφή σας που ενισχύει αυτό το έργο, που βοηθά αυτό το μήνυμα να συνεχίσει να αντυχεί, να φτάσει σε περισσότερες ζωές, σε περισσότερες καρδιές που διψούν για νόημα. Επειδή στο τέλος της ημέρας αυτό το κανάλι υπάρχει μόνο λόγω ανθρώπων σαν εσάς, που δεν αναζητούν ρηχό περιεχόμενο, αλλά αληθινή εμπειρία με αυτό που άφησε ο Θεός, αποκαλύφθηκε ανάμεσα στις γραμμές του Σταυρού και αυτό που θα δούμε ακόμη μαζί. Ξεπερνά κατά πολύ αυτό που μπορούν να αντιληφθούν τα φυσικά μάτια. Η απογευματινή σκόνη άρχισε να πέφτει πάνω από τον Γολγοθά, καθώς έπεφτε σιωπή. Δεν ακούγονταν πια κραυγές, γελίες ή δάκρυα, μόνο ένα παράξενο βαρύ κενό, σαν να κρατούσε την ανάσα του ακόμη και ο ουρανός. Το σώμα του Ιησού παρέμεινε εκεί, κρεμασμένο ανάμεσα στον ουρανό και τη γη, σαν μια ζωντανή γέφυρα ανάμεσα σε δύο κόσμους. Και ήταν εκείνη τη στιγμή, σε εκείνο το προφανές τέλος, που συνέβη κάτι απροσδόκητο. Ένας στρατιώτης, με την ψυχρότητα κάποιου που απλώς ακολουθούσε τις εντολές, πλησίασε. Έπιασε γερά το δόρι του, χωρίς δισταγμό, και το βύθισε στα πλευρά του Ιησού. Μια γρήγορη χειρονομία. Ένα τελευταίο κοφτό άγγιγμα. Αλλά αυτό που συνέβη στη συνέχεια δεν μπορεί να εξηγηθεί μόνο από τη βιολογία. Από εκείνη την πληγωμένη πλευρά αναβλύζει αίμα και νερό, ούτε το ένα ούτε το άλλο. Και οι δύο. Ξεχωριστοί και όμως ενωμένοι, σαν να μεταφέρουν ένα μήνυμα πολύ βαθύ για λέξεις. Αυτό δεν ήταν μόνο σωματικό υγρό. Ήταν ένα σύμβολο. Ήταν ένας πνευματικός κώδικας που αποκαλύφθηκε μπροστά στα μάτια, ίσως όχι ακόμη έτοιμος να τον αποκρυπτογραφήσει. Και εδώ αρχίζει το αληθινό σημείο καμπής στην κατανόηση του Σταυρού. Αυτό που βγήκε από το σώμα του Ιησού δεν ήταν απλώς το αποτέλεσμα μιας ανοιχτής πληγής, ήταν το σημάδι ότι κάτι απελευθερώθηκε από τον ουρανό στη γη. Μια σιωπηλή αλλά αποφασιστική θεϊκή απάντηση. Είναι αδύνατο να μην φανταστεί κανείς τον αντίκτυπο εκείνης της στιγμής. Ο στρατιώτης, συνηθισμένος στο θάνατο, μπορεί να μην κατάλαβε τι είδε, αλλά ο Απόστολος Ιωάννης, που ήταν εκεί και παρατηρούσε, κατάλαβε το μέγεθος αυτού που έβλεπε και γι' αυτό το κατέγραψε με τόση έμφαση, σχεδόν ως προειδοποίηση. Εκείνος που το είδε μαρτύρησε και η μαρτυρία του είναι αληθινή. Δεν ήταν απλώς μια ιστορική σημείωση, ήταν μια πνευματική επιβεβαίωση. Έχει σημασία, σημαίνει κάτι, γιατί σε εκείνη την ανάβληση αίματος και νερού υπήρχε ένα μείγμα θυσίας και αναγέννησης, δικαιοσύνης και χάρις, τέλους και νέας αρχής. Μπορείτε να νιώσετε το βάθος αυτού. Αυτή η στιγμή κρατά περισσότερα από τον θάνατο ενός ανθρώπου, σηματοδοτεί τη δεύτερη στιγμή κατά την οποία η Παλιά Διαθήκη πάβει και η Νέα αρχίζει να πάλεται. Και όλα αυτά όχι με σάλπιγγες ή βροντές, αλλά με δύο στοιχεία να ρέουν σιωπηλά από μια πληγή. Είναι σαν να έλεγε ο Παράδεισος, τώρα έγινε, τώρα γεννήθηκε κάτι νέο. Και αν κοιτάξετε προσεκτικά θα συνειδητοποιήσετε ότι έτσι λειτουργεί ο Θεός στις μεγαλύτερες μεταμορφώσεις της ζωής. Όχι με θόρυβο, αλλά με διακριτικά και ισχυρά σήματα. Τώρα θέλω να εμβαθύνω σε αυτό το θέμα, γιατί υπάρχει κάτι εκπληκτικό πίσω από τη χρήση του δώρατος. Σε αρκετούς αρχαίους πολιτισμούς, το δώρη ήταν σύμβολο της εξουσίας, της τελικής απόφασης, του διαχωρισμού μεταξύ αυτού που ζει και αυτού που πεθαίνει. Όταν ο στρατιώτης σπρώχνει το δώρη, δεν τραυματίζει απλώς ένα σώμα. Πληγώνει εν αγνία του ανοίγοντας την πύλη σε μια νέα πνευματική πραγματικότητα, εκτελεί κάτι που φαίνεται να είναι μια ψυχρή πράξη, αλλά ο Θεός μεταμορφώνει αυτή τη χειρονομία σε σπόρο αιώνιας αποκάλυψης. Το νερό που ρέει δείχνει τη νέα ζωή, την κάθαρση, το πνεύμα. Το αίμα αποκαλύπτει το τίμημα της δικαιοσύνης, της λύτρωσης, της αγάπης που δεν υποχωρεί ούτε μπροστά στο θάνατο. Ο συνδυασμός των δύο μας οδηγεί να το καταλάβουμε αυτό. Η θυσία του Ιησού δεν ήταν απλώς για να συγχωρήσει αμαρτίες, αλλά για να δημιουργήσει κάτι εντελώς νέο, μια νέα ταυτότητα, μια νέα δημιουργία, ένα νέο ταξίδι. Και είναι αδύνατο να μην σκεφτεί κανείς το βάθος αυτής της απόφασης.
Διότι όταν ο Ιησούς επιτρέπει να τρυπηθεί η πλευρά του, δεν παραδίδει απλώς τον εαυτό του. Είναι δίνοντας στην ανθρωπότητα το δικαίωμα να ξαναγεννηθεί, λέει, χωρίς λόγια. Αυτό είναι για σένα. Είναι για να σε φτάσει. Είναι να μεταμορφώσει και την ιστορία σου. Και δείτε πως όλα αυτά μιλούν για αποφάσεις που πρέπει να πάρουμε εμείς οι ίδιοι. Πόσες φορές στη ζωή μας ο Θεός αφήνει κάτι να μας διασταυρώσει, να μας αγγίξει με πόνο, όχι να μας καταστρέψει, αλλά να αποκαλύψτε κάτι που κρύβεται μέσα μας. Η θεϊκή επίδραση δεν έρχεται πάντα ως ορατή ευλογία. Μερικές φορές έρχεται μεταμφιεσμένο σε απώλεια, ως ρήξη, ως κάτι που φαινόταν σαν το τέλος. Αλλά όταν καταλαβαίνουμε την κρυμμένη αλήθεια πίσω από αυτές τις στιγμές, συνειδητοποιούμε ότι ήταν μόνο η αρχή μιας πολύ μεγαλύτερης μεταμόρφωσης. Γι' αυτό αυτή η στιγμή του δώρατος δεν μπορεί να διαβαστεί βιαστικά, γιατί μας διδάσκει να βλέπουμε πέρα από το ορατό, πέρα από τη φαινομενική ταλαιπωρία. Μας καλεί να ερμηνεύσουμε ξανά τις δικές μας διαδικασίες πόνου, τις πτώσεις μας, τα νέα μας ξεκινήματα. Ο Ιησούς, ακόμη και νεκρός για τα ανθρώπινα μάτια, συνεχίζει να ενεργεί, συνεχίζει να διδάσκει, συνεχίζει να ελευθερώνει και το κάνει με τρόπο που μόνο όσοι έχουν πνευματικά μάτια μπορούν να συλλάβουν. Αυτό είναι το είδος της αποκάλυψης που αλλάζει μυαλά, που μετατοπίζει την πίστη από το επιφανειακό στο ουσιαστικό. Γιατί δεν μιλάμε μόνο για μία λεπτομέρεια της Σταύρωσης, μιλάμε για γέννηση μιας νέας πνευματικής διάστασης, ορθάνυχτο εκεί, στη λεπτομέρεια που ο κόσμος δεν παρατήρησε, αλλά που ο ουρανός κατέγραψε ως καθοριστική. Υπάρχουν στιγμές στο ταξίδι μας που φαίνονται μελανιασμένες, αλλά στην πραγματικότητα είναι πύλες. Υπάρχουν σημάδια που πονάνε, αλλά έχουν τη δύναμη να επαναπροσδιορίσουμε ποιοι είμαστε. Και αν έχετε φτάσει ως εδώ με ανοιχτή καρδιά, ίσως έχετε ήδη συνειδητοποιήσει ότι αυτό το μυστήριο περιλαμβάνει και εσάς. Ίσως βρίσκεστε σε μια από εκείνες τις στιγμές που κάτι φαίνεται να έχει περάσει από το μυαλό σας και όλα μέσα σας ουρλιάζουν για νόημα. Ίσως αυτό που χρειάζεστε αυτή τη στιγμή να μην είναι απλώς μια απάντηση, αλλά μια νέα εμφάνιση για το τι έχει ήδη συμβεί. Γιατί μερικές φορές αυτό που φαίνεται σαν το τέλος είναι ακριβώς η στιγμή που νερό και αίμα αρχίζουν να ρέουν. Γράψτε στα σχόλια. Αυτό είναι λογικό για μένα, για να ξέρω ότι αυτή η συζήτηση αντυχεί και εκεί. Τώρα θέλω να μπω ακόμη πιο βαθιά σε αυτό το θέμα, γιατί αυτό που συνέβη εκεί, τη στιγμή που το δόρυ άγγιξε την πλευρά του Ιησού, δεν ήταν ατύχημα, ούτε λεπτομέρεια ξεχασμένη από τον Θεό. Όλα αυτά είχαν ήδη ανακοινωθεί, προγραμματιστεί, προφητευτεί, και όταν κοιτάξουμε προσεκτικά τα αρχαία κείμενα, αρχίζουμε να συνειδητοποιούμε ότι οι γραφές δεν είναι απλώς ένα θρησκευτικό αρχείο, αλλά ένας πνευματικός χάρτης που έδειχνε αυτή ακριβώς τη στιγμή εδώ και αιώνες. Κάθε χειρονομία, κάθε σκηνή στη Σταύρωση του Ιησού έχει τις ρίζες του σε πολύ παλαιότερες αποκαλύψεις. Αυτό που φαινόταν σαν ένα βάναυσο τέλος ήταν στην πραγματικότητα που συνέδεε τον ουρανό και τη γη μια αόρατη κλωστή που είχε υφανθεί από την εποχή των προφητών. Ο Ζαχαρίας, εκατοντάδες χρόνια πριν από τον Ιησού, έγραψε κάτι που με την πρώτη ματιά φαινόταν απίστευτα μυστηριώδες. «Θα κοιτάξουν αυτόν που τρύπησαν». Αυτή η φράση μπορεί να πέρασε απαρατήρητη από πολλούς για πολύ καιρό. Όταν όμως η πλευρά του Ιησού τρυπήθηκε και ανάβλησε αίμα και νερό, αυτή η προφητεία απέκτησε σάρκα, απέκτησε πρόσωπο, απέκτησε πλαίσιο. Αυτό που ήταν κρυμμένο ανάμεσα στις γραμμές της Παλαιάς Διαθήκης έγινε ορατό ενώπιον μαρτύρων και δεν ήταν μόνο να βλέπεις, ήταν να αναγνωρίσεις. Σχετικά με τη συνειδητοποίησή του, όλα ήταν μέρος ενός σχεδίου πολύ μεγαλύτερου από ό,τι μπορούσε να φανταστεί κανείς εκεί. Και αυτό που τα κάνει όλα ακόμη πιο βαθιά είναι ότι αυτή η αναγνώριση δεν επιφυλάχθηκε μόνο για τους οπαδούς του Ιησού. Ο ίδιος ο εκατόνταρχος, ένας Ρωμαίος στρατιώτης, όταν είδε πώς πέθανε ο Ιησούς, δήλωσε «Αλήθεια, αυτός ήταν ο Υιός του Θεού». Δείτε τη δύναμη αυτού. Ένας ξένος, κάποιος έξω από την εβραϊκή παράδοση, αναγνωρίζει αυτό που πολλοί θρησκευόμενοι δεν βλέπουν. Επειδή δεν τρυπήθηκε μόνο σάρκα, ήταν διασχίζεται η γραμμή μεταξύ χρόνου και αιωνιότητας για να αποκαλύψει κάτι που κρυβόταν στις σκιές των προφητιών. Όταν μιλάμε για κρυμμένες αλήθειες που αποκαλύπτονται εν καιρό, αυτή η στιγμή είναι ένα τέλειο παράδειγμα. Συχνά στο δικό μας ταξίδι περνάμε καταστάσεις που φαίνονται ανούσιες, ασύνδετες, κατακερματισμένες. Αλλά καθώς περνά ο καιρός και καθώς η πίστη μας οριμάζει,
Αρχίζουμε να το συνειδητοποιούμε αυτό ο Θεός το σχεδίαζε ήδη πολύ πριν το καταλάβουμε. Ότι υπάρχει ένα πνευματικό πλαίσιο πίσω από την επιφάνεια και ότι ακόμα και στον πόνο υπάρχει κατεύθυνση. Ακόμα και στις πληγές υπάρχει σκοπός. Λες και όλα περιμένουν την κατάλληλη στιγμή να αποκαλυφθούν. Και όταν είναι, τίποτα δεν φαίνεται πια με τον ίδιο τρόπο. Θυμάστε αυτόν τον αρχαίο κανόνα για το αρνί του Πάσχα πίσω στην Έξοδο 12. Δεν θα σπάσεις κανένα από τα κόκαλά του. Φαίνεται σαν μια απλή τελετουργική οδηγία, αλλά επανέρχεται στο κατά Ιωάννη 19, όταν ο Ευαγγελιστής το λέει αυτό, τα οστά του Ιησού δεν έσπασαν, σε αντίθεση με τους άλλους σταυρωμένα. Αυτό από μόνο του θα ήταν έκπληξη. Αλλά όταν συνδέουμε αυτό το γεγονός με την απέτηση της Παλαιάς Διαθήκης, βλέπουμε τι συμβαίνει. Ο Ιησούς είναι το αρνί, ο αληθινός, το οριστικό. Αυτή που υποδεικνύει το Πάσχα από την Αίγυπτο. Το σύμβολο γίνεται πραγματικότητα μπροστά στα μάτια μας. Είναι σαν κάθε σελίδα της Παλαιάς Διαθήκης να φωνάζει σιωπηλά «Θα έρθει». Και όταν ήρθε, οι προφητείες άρχισαν να αποκτούν κίνηση, χρώμα, παλμό. Δεν ήταν εκεί τυχαία. Άνοιξαν το δρόμο για να μην μπορεί κανείς να πει «Δεν ξέραμε». Κι όμως, τόσοι πολλοί δεν είδαν. Γιατί συχνά κοιτάμε, αλλά δεν βλέπουμε. Είναι εκεί, μπροστά στα μάτια μας, αλλά χωρίς πνευματική διάκριση η αλήθεια περνάει σαν σκιά. Και αυτό μας κάνει να αναλογιστούμε πόσες αλήθειες έχουμε μπροστά μας σήμερα, αλλά ακόμα αδυνατούμε να τις αναγνωρίσουμε. Αυτή είναι η επίδραση ενός θεϊκού σχεδίου που εκτείνεται από γενιές. Ένα σχέδιο που δεν ήταν αυτό σχέδιο, αλλά σχεδιάστηκε με ακρίβεια, ώστε κάθε βήμα του Ιησού να είναι σε αρμονία με αυτό που είχε ήδη ανακοινωθεί. Εδώ δεν υπάρχει υπερβολή. Κάθε λεπτομέρεια, από τη στιγμή του δώρατος μέχρι την απουσία σπασμένων οστών, είναι μέρος μιας ουράνιας ορχήστρας που έχει συντονιστεί εδώ και αιώνες. Και τώρα, καθώς βλέπουμε αυτά τα κομμάτια να μπαίνουν στη θέση τους, κάτι κινείται μέσα μας. Επειδή αισθανόμαστε ότι δεν ακούμε απλώς μια αρχαία ιστορία, ακούγαμε αγγίζοντας κάτι ζωντανό, επίκαιρο, αιώνιο. Και ίσως αυτό είναι που μας διδάσκει περισσότερο το ταξίδι της πίστης. Να δούμε πέρα από την επιφάνεια, να συνδέσουμε τις τελείες, να συνειδητοποιήσουμε ότι υπάρχει μια θεϊκή λογική που λειτουργεί όπου ο κόσμος βλέπει μόνο χάος. Όταν το αίμα και το νερό ωραίουν, δεν επιβεβαιώνουν απλώς έναν θάνατο, επιβεβαιώνουν μια υπόσχεση. Λένε, αυτό που υπόθηκε έχει πλέον εκπληρωθεί. Ό,τι ήταν κρυμμένο τώρα αποκαλύπτεται. Και το εκπληκτικό είναι ότι όσο περισσότερο εμβαθύνουμε σε αυτή την αποκάλυψη, τόσο περισσότερο συνειδητοποιούμε ότι μας αποκαλεί με το όνομά της. Ότι δεν είναι μόνο αυτό που έκανε ο Ιησούς έχει να κάνει με το ποιος είναι για εμάς σήμερα. Το ερώτημα παραμένει, σε ποιο βαθμό είμαστε διατεθειμένοι να δούμε τις υποσχέσεις να εκπληρώνονται στα μικρά πράγματα. Σε ποιο βαθμό μπορούμε να αντιληφθούμε την πιστότητα του Θεού στα παρασκήνια της δικής μας ιστορίας. Διότι, αν ήταν σε θέση να εκπληρώσει κάθε προφητεία που γράφτηκε πριν από αιώνες λεπτομερώς, δεν είναι ικανός να συνεχίσει να γράφει την ιστορία μας με την ίδια προσοχή. Αυτό αλλάζει την νοοτροπία μας. Αλλάζει τον τρόπο που ερμηνεύουμε τις καθυστερήσεις, τις σιωπές, τις κλειστές πόρτες. Γιατί ξαφνικά το συνειδητοποιούμε τίποτα δεν είναι χαλαρό. Όλα έχουν χρόνο και όλα διεξάγονται από χέρια που ξέρουν το τέλος από την αρχή. Αυτή η κατανόηση δεν είναι απλώς θεολογική, είναι μεταμορφωτική. Γιατί όταν αρχίζουμε να βλέπουμε το χέρι του Θεού στις λεπτομέρειες, αρχίζουμε να εμπιστευόμαστε διαφορετικά. Ξεκουράζεται διαφορετικά, περπατώντας με μεγαλύτερη σαφήνεια, ακόμα και όταν δεν έχουμε ακόμη όλες τις απαντήσεις. Και αυτή η εμπιστοσύνη δεν γεννιέται από ένα αόριστο συναίσθημα, αλλά από την πεποίθηση ότι ο ίδιος Θεός που έγραψε προφητείες και τις εκπλήρωσε με ακρίβεια, φροντίζει επίσης για όσα δεν καταλαβαίνετε ακόμα. Βλέπει πρώτος, ενεργεί πρώτος και εν καιρό αποκαλύπτει. Σχολιάστε εδώ, και εγώ είμαι σε αυτό το ταξίδι, για να ξέρω ότι περπατάς μαζί μου σε αυτήν την αναζήτηση περισσότερης αλήθειας και νοήματος. Τώρα θέλω να εμβαθύνω σε αυτό το θέμα, γιατί όταν μιλάμε για το αίμα που κυλούσε από την πλευρά του Ιησού, δεν μιλάμε μόνο για ένα όμορφο σύμβολο ή ένα μακρινό θρησκευτικό στοιχείο. Μιλάμε για κάτι ζωντανό, ουσιαστικό και βαθιά πνευματικό. Το αίμα, από τα πρώτα κεφάλαια της βίβλου, ήταν πάντα συνδεδεμένο με την έννοια της ζωής, της δικαιοσύνης και της επανόρθωσης. Στην Παλαιά Διαθήκη, το αίμα ήταν αυτό που κάλυπτε την αμαρτία, αυτό που εμπόδιζε την κρίση να πέσει στους ανθρώπους. Ήταν το αίμα του αρνιού, που τοποθετημένο στους παραστάτες της πόρτας στην Αίγυπτο,
έσωσε το πρωτότοκο από το θάνατο και ήταν επίσης το αίμα των θυσιών στο ναό που συμβόλιζε το αίτημα για συγχώρεση ενός λαού που αναγνώριζε τις αποτυχίες του ενώπιον του Θεού. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμα πιο δυνατό σε αυτό, γιατί παρόλο εκείνο το σύστημα θυσιών, παρόλη την προσπάθεια, η αλήθεια είναι ότι κανένα αίμα ζώου δεν μπορούσε να αφαιρέσει την αμαρτία. Απλώς το κάλυψε. Λες και η δικαιοσύνη του Θεού κράτησε το βάρος για λίγο, περιμένοντας την κατάλληλη στιγμή, το κατάλληλο αρνί, το σωστό αίμα, και ήρθε εκείνη η στιγμή που ο Ιησούς παραδόθηκε, όχι ως θύμα, αλλά ως εθελοντική προσφορά. Δεν του πήραν το αίμα με το ζόρι. Αυτός ρίξει από επιλογή, για την αγάπη, για μένα, για σένα. Αυτή είναι η επίδραση του αίματος του Χριστού. Δεν καλύπτει, καθαρίζει, δεν αναβάλει το πρόβλημα, το λύνει, δεν προσπαθεί να ισορροπήσει τη ζυγαριά της ενοχής. Το σπάει εντελώς και μας δίνει μια νέα ευκαιρία, μια νέα ταυτότητα. Και γι' αυτό το αίμα του Ιησού δεν μπορεί να αναχθεί σε ένα ξερό δόγμα ή σε ένα τυχαίο πέρασμα. Είναι το κέντρο της επανασύνδεσής μας με τον Πατέρα. Είναι το σημείο καμπής ολόκληρης της ιστορίας μας. Επειδή όπου η αμαρτία αυξήθηκε, το αίμα έτρεχε πιο βαθιά. Εκεί που η καταδίκη ούρλιαζε πιο δυνατά, το αίμα σιώπησε με χάρη. Ίσως γι' αυτό ήταν τόσο εντυπωσιακή αυτή η λεπτομέρεια του Σταυρού. Γιατί δεν ήταν πια ο βωμός του ναού, με ιερείς και τελετουργίες. Ήταν ο ίδιος ο Υιός του Θεού που έκανε μια θυσία. Δεν υπήρχε πέπλο ανάμεσα στο αίμα και τον κόσμο. Ήταν δημόσιο, ήταν ορατό, ήταν σκανδαλώδες και ήταν οριστικό. Το τίμημα της λύτρωσης δεν πληρώθηκε σε χρυσό, σε καλά έργα ή σε ανθρώπινες προσπάθειες να το αξίζουν. Πληρώθηκε με καθαρό αίμα, χυμένο μέχρι την τελευταία σταγόνα. Και αυτό λέει πολλά για την αξία που βλέπει ο Θεός σε εσάς. Επειδή κανείς δεν πληρώνει υψηλό τίμημα για κάτι άχρηστο. Και εδώ έρχεται ένα κλειδί που μπορεί να αλλάξει εντελώς την οτροπία σας. Αν το αίμα χύθηκε για εσάς, τότε η ζωή σας έχει αιώνια αξία. Δεν έχει σημασία τι έχετε ακούσει μέχρι τώρα. Δεν έχει σημασία τι έχουν πει οι άλλοι για σένα ή τα λάθη που κουβαλάς. Αν σου έχει φτάσει το αίμα, τότε υπάρχει συμφιλίωση. Υπάρχει μια νέα αρχή. Υπάρχει αποκατάσταση. Όχι ως κάτι μακρινό ή θεωρητικό, αλλά ως κάτι διαθέσιμο τώρα, πραγματικό, συγκεκριμένο, προσιτό. Αυτό το αίμα σε συμφιλιώνει με τον Θεό, αλλά και με τον εαυτό σου. Γιατί δεν συγχωρεί μόνο. Θεραπεύει, αναδιατάσσει, επαναπροσδιορίζει. Και αυτό μας οδηγεί να σκεφτόμαστε τις αποφάσεις που παίρνουμε καθημερινά. Γιατί το να ζεις ως κάποιος που αγγίζεται από αυτό το αίμα δεν είναι μόνο να παρακολουθείς μια λειτουργία ή να διαβάζεις έναν στίχο. Του έχουμε τη συνείδηση ότι υπάρχει κάτι αιώνιο που ρέει μέσα μας, κάτι που μας σωθεί να συγχωρούμε όταν όλα μέσα μας θέλουν εκδίκηση. Κάτι που μας σωθεί να ξεκινήσουμε από την αρχή, ακόμα και όταν η κούραση προσπαθεί να μας σταματήσει. Κάτι που μας θυμίζει στις σκοτεινές μέρες ότι δεν είμαστε πια χωρισμένοι, μας έφεραν ξανά κοντά. Και αυτό δεν είναι αξία, είναι χάρη, είναι αίμα. Αυτό το αίμα μας καλεί να ζήσουμε διαφορετικά, περπατώντας ελαφρά, αλλά και με σκοπό. Γνωρίζοντας ότι ακόμα κι αν η ζωή μας δείχνει πτώσεις, αμφιβολίες, απώλειες, υπάρχει μια γερή βάση που μας συντηρεί. Υπάρχει μια λύτρωση που δεν εξαρτάται από τις δυνάμεις μας, αλλά από την πίστη εκείνων που έχουν ήδη πληρώσει το τίμημα. Το αίμα του Ιησού δεν απαιτεί τελειότητα, προσφέρει συμφιλίωση. Και όταν το καταλάβουμε αληθινά αυτό, η ζωή πάβει να είναι ένα βάρος που πρέπει να σηκωθεί και γίνεται ένα ταξίδι που θα το ζήσεις με ελπίδα. Υπάρχει κάτι πολύ βαθύ που συμβαίνει όταν αυτή η αποκάλυψη κατέρχεται από τη διάνοια στην καρδιά. Γιατί σταματάμε να προσπαθούμε να σωθούμε και αρχίζουμε να εμπιστευόμαστε. Σταματάμε να κουβαλάμε παλιές ενοχές και αρχίζουμε να περπατάμε έχοντας επίγνωση του ποιος έχει ήδη συγχωρεθεί. Και αυτό αλλάζει τα πάντα. Αλλάζει τον τρόπο που προσεύχεσαι. Αλλάζει τον τρόπο που αντιμετωπίζετε τους άλλους. Αλλάζει ακόμη και τον τρόπο που βλέπετε τον εαυτό σας στον καθρέφτη. Επειδή εκείνοι που καταλαβαίνουν την αξία του αίματος, καταλαβαίνουν ότι δεν χρειάζεται πλέον να αποδείξουν τίποτα σε κανέναν, απλώς πρέπει να ανταποκριθούν με ευγνωμοσύνη για όσα έχουν ήδη γίνει. Γι' αυτό, όταν το αίμα και το νερό ρέουν από την πλευρά του Ιησού, η σκηνή δεν είναι απλώς συγκινητική. Είναι επαναστατικό. Είναι ο Θεός που λέει «Τώρα είναι διαφορετικά. Τώρα είναι για πάντα». Και αυτή η διαφορά δεν είναι μόνο πνευματική. Επηρεάζει πώς αντιμετωπίζουμε τον πόνο, πώς παίρνουμε αποφάσεις, πώς βλέπουμε τον χρόνο. Γιατί αυτοί που αγοράστηκαν με αίμα
δεν ανήκουν πια στο παρελθόν, ανήκουν σε ένα μέλλον υποσχέσεων. Και αυτό αλλάζει ακόμη και τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουμε τις εσωτερικές λειτουργίες της ψυχής μας. Αυτό που κάποτε ήταν ενοχές είναι τώρα συνείδηση. Αυτό που κάποτε ήταν φόβος είναι τώρα εμπιστοσύνη. Αυτό που κάποτε ήταν κενό είναι τώρα εκπλήρωση. Το αίμα μας φέρνει σπίτι. Ξαναχτίζει γέφυρες που έσπασαν πριν από χρόνια. Και αν το επιτρέψουμε, μας επανατοποθετεί προς αυτό που κληθήκαμε να ζήσουμε. Όχι μέσω προσπάθειας, αλλά μέσω της αποδοχής, μέσω της παράδοσης, μέσα από την κατανόηση. Το αίμα μιλάει μια γλώσσα που ο κόσμος δεν καταλαβαίνει, αλλά το πνεύμα μας αναγνωρίζει. Είναι η γλώσσα της αλήθειας, των νέων ξεκινημάτων, της αγάπης που δεν απαιτεί τίποτα σε αντάλλαγμα, αλλά μεταμορφώνει τα πάντα γύρω της. Σχολιάστε εδώ. Αυτό είναι λογικό για μένα, για να ξέρω ότι και αυτή η αλήθεια ταράζει κάτι μέσα μου. Τώρα θέλω να μπω ακόμη πιο βαθιά σε αυτό το θέμα, γιατί αν το αίμα που ήρθε από την πλευρά του Ιησού αποκαλύψει το τίμημα της λύτρωσης, το νερό που κυλούσε φέρει ένα άλλο ισχυρό μυστήριο. Ένα μυστήριο που μιλάει για ζωή, για ανανέωση, για κάτι που συνεχίζει να ρέει και μετά τον Σταυρό. Δεν ήταν τυχαίο ότι, αντί για αίμα, έρεε και νερό. Αυτή η λεπτομέρεια που συχνά παραβλέπετε είναι ένα πνευματικό σημάδι ότι το έργο του Ιησού δεν συγχωρεί απλώς, αλλά μεταμορφώνει. Και το νερό ήταν πάντα συνδεδεμένο με αυτό στις γραφές. Με τον εξαγνισμό, με τη νέα γέννηση, με την υπόσχεση του πνεύματος που λειτουργεί από μέσα προς τα έξω. Από την αρχή το νερό εμφανίζεται ως σύμβολο μιας νέας αρχής. Στη γέννηση είναι από τα νερά που ο Θεός διαχωρίζει το χάος και δίνει μορφή στη δημιουργία. Στον κατακλυσμό είναι μέσω των υδάτων που καθαρίζει τη γη. Στην έρημο από τον κατεστραμμένο βράχο πηγάζει νερό για να ξεδιψάσει τους ανθρώπους. Και όταν εμφανίζεται ο Ιησούς δεν πτωείται από αυτό το σύμβολο, το οικειοποιείται. Λέει, όποιος πιστεύει σε μένα από μέσα του θα ρέουν ποτάμια ζωντανού νερού. Μιλάει στη Σαμαρίτιδα για ένα νερό που ξεδιψάει οριστικά και δηλώνει ανοιχτά. Όποιος πιει από το νερό που θα του δώσω δεν θα ξαναδιψάσει. Όλα αυτά προετοίμασαν ήδη το έδαφος για εκείνη τη στιγμή στο Σταυρό. Επειδή ακόμη και στην τελευταία του χειρονομία ο Ιησούς πρόσφερε ζωή. Είναι βαθύ να το σκέφτεσαι. Ενώ ο κόσμος είδε τον θάνατο, ο ουρανός είδε τη γέννηση. Ενώ το σώμα του Ιησού τρυπούνταν, το πνεύμα απελευθερώθηκε. Το νερό που ρέει δίπλα στο αίμα αποκαλύπτει μια πνευματική διάσταση όπου η ζωή όχι μόνο συνεχίζεται, αλλά ξεχυλίζει. Δεν είναι μια φυσική περιορισμένη ζωή, παγιδευμένη από τις περιστάσεις. Είναι μια ζωή που έρχεται από ψηλά. Αυτό ανανεώνεται πλήρως, που καθαρίζει όχι μόνο το εξωτερικό αλλά και τη συνείδηση, και είναι αυτό το νερό που μας καλεί να ξεκινήσουμε ξανά, ακόμα και όταν όλα μοιάζουν να έχουν τελειώσει. Το βάπτισμα, τόσο γνωστό στις εκκλησίες, είναι η πιο ορατή έκφραση αυτού του συμβόλου. Αλλά η αληθινή δύναμη του βαπτίσματος δεν βρίσκεται στο ίδιο το νερό. Είναι σε αυτό που αντιπροσωπεύει. Είναι στην παράδοση, στην απόφαση, στη βύθιση, σε κάτι μεγαλύτερο από εμάς. Όταν κάποιος βαφτίζεται, δεν είναι απλώς να είσαι μέρος μιας θρησκείας, δηλώνει, «Πέθανα με τον Χριστό και τώρα κάτι νέο γεννιέται μέσα μου». Είναι αυτό το νερό που έρχεται σε ρήξη με το παρελθόν. Αυτό διαγράφει την παλιά ιστορία. Αυτό μας οδηγεί σε ένα νέο ταξίδι με ανανεωμένη ταυτότητα. Και αυτή η αλήθεια δεν είναι θεωρητική. Έχει ζήσει, γιατί όλοι όσοι βιώνουν το άγγιγμα του πνεύματος γνωρίζουν ότι υπάρχει κάτι διαφορετικό μέσα. Δεν είναι πια η παρόρμηση να αντιδράς με θυμό, να κουβαλάς πληγές, να επαναλαμβάνεις παλιά μοτίβα. Είναι σαν κάτι νέο να έχει πάρει τη θέση αυτού που κάποτε ήταν μπερδεμένο, βρώμικο ή σπασμένο. Αυτό το νερό καθαρίζει, καταπραούνει και καθοδηγεί. Δεν ανανεώνει απλώς, μεταμορφώνει την πηγή, και αυτή η άνοιξη αρχίζει να αναβλύζει, ακόμα και στις πιο ξηρές ερήμους της ψυχής. Υπάρχουν άνθρωποι που περνούν χρόνια παρακολουθώντας ναούς, αλλά εξακολουθούν να είναι στεγνοί μέσα τους. Γιατί δεν αρκεί να πλησιάσεις την πηγή, πρέπει να πιείς. Πρέπει να επιτρέψετε σε αυτό το ζωντανό νερό να εισέλθει, να κυκλοφορήσει και να πλύνει τις πιο κρυφές γωνίες. Και τα καλά νέα είναι ότι αυτή η πηγή δεν έχει στερέψει, συνεχίζει να αναβλύζει, παραμένει διαθέσιμο. Συνεχίζει να απελευθερώνεται κάθε φορά που κάποιος στρέφεται στον Ιησού με ειλικρίνεια, γιατί το υποσχεμένο πνεύμα είναι εδώ. Και αυτό το νερό είναι αυτός που ρέει μέσα μας, διαμορφώνοντάς μας με πραότητα και δύναμη ταυτόχρονα. Αυτό μας διδάσκει κάτι πολύτιμο για το πώς λειτουργεί ο Θεός.
Δεν ζορίζει, δεν εισβάλλει, δεν πιέζει. Ρέει. Κινείται σαν νερό. Απαλό, αλλά ακαταμάχητο. Όταν βρίσκει χώρο, ανοίγει το δρόμο του, διεισδύοντας εκεί που κανείς άλλος δεν μπορεί, και εκεί γίνεται η μεταμόρφωση. Το μυαλό αρχίζει να σκέφτεται διαφορετικά. Η καρδιά αρχίζει να αντιδρά με νέους τρόπους. Οι αποφάσεις αρχίζουν να καθοδηγούνται όχι από τον φόβο, αλλά από την ειρήνη. Όχι πλέον με έλεγχο, αλλά με εμπιστοσύνη. Και αν σταματήσουμε και σκεφτούμε πόσες φορές στη ζωή προσπαθούμε να αλλάξουμε με καθαρή δύναμη θέλησης, πόσες φορές νιώθουμε βρώμικα, βαριά, χαμένα και προσπαθούμε να τα φτιάξουμε όλα με περισσότερη προσπάθεια, περισσότερες ενοχές, περισσότερες υποσχέσεις. Αλλά η πρόταση του Ιησού είναι διαφορετική. Ελάτε να πιείτε. Είναι απλό. Είναι άμεσο. Είναι λυτρωτικό. Δεν μας καλεί να πολεμήσουμε τη δίψα μας. Μας καλεί να τη σβήσουμε. Και αυτό το σβήσιμο αλλάζει τα πάντα. Ηρεμεί την ψυχή, οργανώνει την εσωτερική ακαταστασία και αποκαθιστά τη λάμψη που μερικές φορές θαμπώνει η ζωή. Το πιο όμορφο πράγμα είναι να συνειδητοποιήσουμε ότι αυτό το νερό δεν χρησιμεύει απλώς για να μας αποκαταστήσει. Μας κάνει και ελαττήρια. Ο Ιησούς δεν είπε απλώς ότι θα ξεδιψάσουμε. Είπε ότι θα ρέουν ποτάμια από εμάς. Αυτό σημαίνει ότι καθώς χορταίνουμε, αρχίζουμε και να ξεχυλίζουμε. Αρχίζουμε να φέρνουμε ζωή όπου υπάρχει θάνατος, ειρήνη όπου υπάρχει χάος, ελπίδα όπου υπάρχει απόγνωση. Αυτό είναι το σημάδι όσων έχουν φτάσει από το νερό που κυλούσε από την πλευρά του Ιησού. Ζουν σε διαρκή ανανέωση, αλλά γίνονται επίσης ένα κανάλι για τους άλλους να βρουν την ίδια ανανέωση. Και όλα ξεκινούν εκείνη τη στιγμή στο Σταυρό, με το αίμα που λυτρώνει και το νερό που δίνει ζωή, με το τίμημα που καταβλήθηκε και το δώρο που δόθηκε, με τη θυσία και την υπόσχεση. Τίποτα εκεί δεν ήταν τόσο συμβολικό για να αγνοηθεί. Όλα ήταν πολύ σκόπιμα για να ξεχαστούν. Επειδή ο Θεός δεν ενεργεί στα μισά. Αποκαλύπτει, σφραγίζει, μεταμορφώνεται. Και ακόμη και η λεπτομέρεια μιας ροής νερού και αίματος φέρει μέσα της την πληρότητα ενός αιώνιου σχεδίου. Γράψτε στα σχόλια «Κι εγώ είμαι σε αυτό το ταξίδι» για να ξέρω ότι και αυτή η αλήθεια βρίσκει χώρο μέσα σου. Τώρα θέλω να μπω ακόμα πιο βαθιά σε αυτό το θέμα, γιατί όταν σταματάμε και αναλογιζόμαστε το γεγονός αυτό νερό και αίμα βγήκαν από την πλευρά του Ιησού, όχι ως μεμονωμένα γεγονότα, αλλά ως μια ενιαία δράση, γεμάτη νόημα, κάτι αρχίζει να χτυπάει μέσα μας. Αυτά τα δύο στοιχεία που ρέουν μαζί την ίδια στιγμή στο ίδιο σώμα, όχι μόνο ολοκληρώνουν έναν κύκλο, αυτού εγκαινιάσει μια νέα συμμαχία, μια νέα εποχή, ένα νέο είδος σχέσης μεταξύ Θεού και ανθρώπου. Δεν βασίζεται πλέον σε εξωτερικές τελετουργίες, αλλά σε μια εσωτερική μεταμόρφωση. Δεν περιορίζεται πλέον από κανόνες γραμμένους σε τάμπλετ, αλλά καθοδηγείται από μια ζωντανή παρουσία μέσα στην καρδιά. Γι' αυτό ο Απόστολος Ιωάννης, χρόνια αργότερα, γράφει με τόση δύναμη στην επιστολή του «Αυτός είναι που ήρθε με νερό και αίμα, ο Ιησούς Χριστός, όχι μόνο με νερό, αλλά με νερό και αίμα, και το πνεύμα είναι αυτό που μαρτυρεί, γιατί το πνεύμα είναι η αλήθεια». Ιωάννη 5:6. Λέει, δεν είναι δυνατόν να διαχωριστούν αυτές οι δύο πραγματικότητες. Δεν μπορούμε να κατανοήσουμε τον σκοπό του Ιησού μόνο μέσω του καθαρισμού του νερού, ούτε μόνο μέσω της λύτρωσης του αίματος. Είναι ο συνδυασμός των δύο που δίνει πλήρες νόημα στην αποστολή του. Γιατί μια νέα διαθήκη είναι δυνατή μόνο όταν υπάρχει συγχώρεση και ζωή, όταν υπάρχει δικαιοσύνη και ανανέωση, όταν υπάρχει σταυρός και Ανάσταση. Και ίσως αυτή είναι μια από τις πιο ισχυρές αλήθειες που κρύβονται σε αυτή τη λεπτομέρεια της σταύρωσης. Ενώ πολλοί βλέπουν τον Σταυρό ως σύμβολο πόνου, ταπείνωσης και θυσίας, ο ουρανός μας δείχνει ότι και εκεί γεννήθηκε μια εντελώς νέα πραγματικότητα, μια νέα πνευματική εποχή, μια νέα εποχή για την ανθρωπότητα, στην οποία η πρόσβαση στον Πατέρα δεν εξαρτάται πλέον από την αξία, την καταγωγή ή την τελειότητα. Από εκείνη τη στιγμή όποιος απολύτως οποιοσδήποτε που πιστεύει, που παραδίδεται, που ανοίγει την καρδιά του, μπορεί να μπει. Μπορούν να ξεκινήσουν ξανά. Μπορούν να ζήσουν. Αυτό αλλάζει εντελώς τον τρόπο που περπατάμε. Γιατί η Νέα Διαθήκη δεν είναι απλώς μια νέα συμφωνία, ένα νέο πνευματικό συμβόλαιο. Είναι ένα νέο είδος συνείδησης, ένας νέος τρόπος να βλέπει κανείς τον εαυτό του ενώπιον του Θεού, να μην ζει πια ως μακρινός υπηρέτης, αλλά ως συμφιλιωμένος γιος. Να υπακούω όχι από φόβο αλλά από αγάπη, να μην αγωνίζεσαι για αποδοχή,
αλλά να ζεις από την αποδοχή που έχει ήδη κερδίσει ο Χριστός. Και αυτός ακριβώς είναι ο λόγος που το αίμα και το νερό πρέπει να εμφανίζονται μαζί, μαρτυρούν αυτή τη ριζική αλλαγή ταυτότητας. Το αίμα μας θυμίζει από πού ήρθαμε, από ένα παρελθόν που χαρακτηρίζεται από σφάλματα, αποτυχίες και ενοχές. Αλλά το νερό μας δείχνει πού πάμε, προς ένα μέλλον ποτισμένο από τη χάρη, διαμορφωμένο από την παρουσία του Πνεύματος, χτισμένο στην αλήθεια. Και όταν τα δύο ενωθούν, η μεταμόρφωση ολοκληρώνεται. Δεν μας δεσμεύει πλέον η λογική της Παλιάς Διαθήκης, όπου τα πάντα εξαρτώνταν από την απόδοση. Τώρα ζούμε κάτω από μια νέα νοοτροπία, όπου όλα ξεκινούν με την παρουσία. Εκεί που το Πνεύμα μας καθοδηγεί, μας διδάσκει, μας ενδυναμώνει, μας καταδικάζει. Εκεί που η δικαιοσύνη έχει ικανοποιηθεί και τώρα μένει μόνο ζήστε αυτό που έχει ήδη επιτευχθεί. Και είναι ενδιαφέρον να σημειωθεί πώς ο Ιησούς το κάνει ξεκάθαρο ακόμη και στο τέλος. Θα μπορούσε να είχε φύγει χωρίς τη λεπτομέρεια του δώρατος. Θα μπορούσε απλώς να είχε λήξει και να είχε τελειώσει με αυτό. Αλλά το γεγονός ότι επέτρεψε στον εαυτό του να τραυματιστεί, ακόμη και μετά θάνατον, αποκαλύπτει κάτι ακόμη βαθύτερο. Ακόμη και μετά το θάνατο, συνέχισε να δίνει. Συνέχιζε να δίνει. Συνέχιζε να αποκαλύπτει. Ήταν σαν να έλεγε ακόμα και τώρα, υπάρχουν περισσότερα για σένα. Είναι περισσότερα που θέλω να χύσω έξω. Κάτι νέο γεννιέται από εδώ. Και αυτό ακριβώς συνέβη. Εκεί, εκείνη τη στιγμή του φαινομενικού τέλους, επισφραγίστηκε η Νέα Διαθήκη. Όχι με μελάνι, όχι με λόγια κλίση, αλλά με αίμα και νερό. Με ζωή και υπόσχεση. Με πόνο και δόξα. Αυτή είναι η μεγάλη πνευματική καμπή που πολλοί δεν έχουν ακόμη συνειδητοποιήσει. Γιατί δεν αρκεί να γνωρίζουμε ότι ο Ιησούς πέθανε. Πρέπει να καταλάβεις τι γεννήθηκε από αυτό. Πρέπει να αγκαλιάσουμε αυτό το σημείο καμπής και να το αφήσουμε να αλλάξει τον τρόπο σχέσης μας με τον Θεό. Γιατί αν η Παλιά Διαθήκη απαιτούσε συνεχή θυσία, η Νέα αρχίζει με τη θυσία που έχει ήδη γίνει. Εάν η Παλιά Διαθήκη στηριζόταν στην ανθρώπινη προσπάθεια, η Νέα γεννιέται από το τελειωμένο έργο ενός Θεού που αποφάσισε να φτάσει σε εμάς. Και αυτό δεν αλλάζει μόνο τη θεολογία μας, αλλάζει τη στάση μας. Όσοι ζουν κάτω από αυτή τη Νέα Διαθήκη, περπατούν με μια νέα ελαφρότητα, με νέο θάρρος, με μια νέα αίσθηση του ανήκειν, γιατί ξέρουν ότι δεν χρειάζεται πλέον να ζουν προσπαθώντας να ξεπληρώσουν ένα χρέος που έχει ήδη πληρωθεί. Ξέρουν ότι δεν χρειάζεται πλέον να κρύβονται όταν αποτυγχάνουν, αλλά μπορούν να πλησιάσουν με σιγουριά, γιατί το αίμα μιλάει γι' αυτό και το νερό συνεχίζει να καθαρίζει. Γνωρίζουν ότι το πνεύμα μέσα τους δεν είναι εκεί μόνο για παρηγοριά, αλλά ως μάρτυρας αυτού που έχει ήδη γίνει πλήρως, και είναι αυτή η πεποίθηση που μας οδηγεί να μεγαλώσουμε, να οριμάσουμε, να ζήσουμε σε ευθυγράμμιση με τους ουρανούς. Όλα ξεκίνησαν σε αυτή την απλή βάναυση σιωπηλή σκηνή της τρυπημένης πλευράς του Ιησού που κυλούσε αίμα και νερό. Δεν ήταν απλώς μια φυσική εκδήλωση, ήταν μια πνευματική αποκάλυψη, ένα ζωντανό μήνυμα, μια αιώνια σφραγίδα που λέει «Από εδώ και πέρα όλα αλλάζουν» και το κάνει. Αλλάζει τον τρόπο που προσεύχεσαι, αλλάζει τον τρόπο που βλέπεις τους ανθρώπους, αλλάζει τον τρόπο που ερμηνεύεται τη δική σας ιστορία. Γιατί τώρα δεν έχει να κάνει πια με το τι μπορείς να κάνεις, πρόκειται για αυτό που έχει ήδη κάνει. Και αυτό είναι αρκετό. Αυτό συντηρεί. Αυτό μεταμορφώνεται. Σχολιάστε εδώ. Αυτό είναι λογικό για μένα, για να ξέρω ότι αυτή η αλήθεια αποκαλύπτεται και μέσα σου. Τώρα θέλω να μπω ακόμα πιο βαθιά σε αυτό το θέμα, γιατί αυτό που συνέβη εκεί πριν τον Σταυρό δεν ήταν απλώς το τέλος μιας ζωής, δεν ήταν απλώς το τέλος μιας διακονίας ή η τελευταία στιγμή της άδικης εκτέλεσης ενός δίκαιου ανθρώπου. Ήταν στην πραγματικότητα μια πνευματική πραγματικότητα που διαμορφώνεται στο φυσικό στη βίβλο. Τίποτα δεν είναι μόνο ύλη, τίποτα δεν είναι μόνο αυτό που μπορούν να δουν τα μάτια. Υπάρχει πάντα ένα κρυφό στρώμα, μια αιώνια αντανάκλαση που βρίσκεται πίσω από το ορατό. Και αυτό που βίωσε ο Ιησούς στον Σταυρό φέρει ακριβώς αυτό το βάθος. Ενώ πολλοί παρακολουθούσαν τον θάνατο ενός ανθρώπου, ο ουρανός ήταν μάρτυρας του εκπλήρωση ενός συμφώνου, η γέννηση μιας νέας εποχής, τα εγγένεια μιας νέας δημιουργίας. Ο Σταυρός ήταν κάτι πολύ περισσότερο από ένα όργανο βασανιστήριων. Ήταν ένας βωμός. Και σε αυτό το βωμό ο Ιησούς δεν παρέδωσε απλώς το σώμα του. Σφράγισε μια οριστική πνευματική πραγματικότητα. Ο θάνατός του ήταν το σημείο σύνδεσης ουρανού και γης. Μια πράξη που στο φυσικό επίπεδο έμοιαζε με ήττα, αλλά που στο πνευματικό επίπεδο ήταν ο μεγαλύτερος από τους θριάμβους. Κάθε σταγόνα αίματος,
κάθε έκφραση πόνου, κάθε σιωπή γεμάτη παράδοση, όλα αυτά επικοινωνούσαν αλήθειες που ξεπερνούσαν τη φυσική λογική, γιατί εκεί ο Ιησούς άνοιγε μια πύλη, ένα μονοπάτι πίσω, μια νέα ευκαιρία για επανασύνδεση μεταξύ του Δημιουργού και της δημιουργίας. Αυτή είναι μία από τις πιο ισχυρές αποκαλύψεις του Ευαγγελίου. Το φυσικό υπηρετεί το πνευματικό. Αυτό που είναι φυσικό δείχνει αυτό που είναι αιώνιο. Και όταν ο Ιησούς αφήνει το σώμα του να τραυματιστεί, όταν δέχεται να τον ξεγυμνώσουν, να τον καρφώσουν, να τον ταπεινώσουν, στην πραγματικότητα κάνει μια κοσμική κίνηση. Παίρνει ό,τι μας χώριζε, ενοχή, εξέγερση, αποξένωση και το καρφώνει στο σταυρό. Τελειώνει μια εποχή καταδίκης για να ξεκινήσει μια εποχή συμφιλίωσης. Ο σταυρός, αν και βάναυσος, είναι σύμβολο αποκατάστασης. Αυτό που ήταν αδύνατο μεταξύ Θεού και ανθρώπων γίνεται τώρα προσιτό. Και δεν είναι περίεργο ότι ακριβώς στη στιγμή του θανάτου του Ιησού το πέπλο του ναού είναι σκισμένο. Φυσικό σημάδι. Ένα πανί σπάει. Αλλά αυτό που σκιζόταν δεν ήταν μόνο ύφασμα, ήταν το όριο, ήταν χωρισμός. Ήταν εκείνο το συμβολικό φράγμα που για αιώνες εμπόδιζε τους ανθρώπους να εισέλθουν στα Άγια των Αγίων. Με τον θάνατο του Ιησού το ιερό γίνεται προσιτό. Ο χώρος παρουσίας είναι πλέον ανοιχτός. Και αυτό αλλάζει εντελώς τον τρόπο που ζούμε. Γιατί τώρα δεν είναι πλέον να προσπαθείς να προσεγγίσεις τον Θεό με προσπάθεια. Πρόκειται για αποδεχτείτε ότι ήρθε σε μας με χάρη. Αυτό το είδος πνευματικής πραγματικότητας δεν είναι κάτι μακρινό. Εκδηλώνεται στην καθημερινότητα. Όταν κάποιος συγχωρεί κάποιον που τον πλήγωσε, κάτι πνευματικό συμβαίνει εκεί. Όταν κάποιος επιλέγει να ξεκινήσει από την αρχή ακόμα και μετά την αποτυχία, αυτό είναι επίσης πνευματικό. Όταν κάποιος παραδίδεται στην αγάπη του Θεού και παραιτείται από τον έλεγχο, αγγίζει χωρίς να το καταλαβαίνει το αόρατο. Επειδή η Βασιλεία του Θεού δεν αποτελείται μόνο από δόγματα ή τελετές, κινείται μέσα από χειρονομίες, αποφάσεις και σιωπηλή παράδοση. Και αυτό έδειξε ο Ιησούς, ότι το πνευματικό αποκαλύπτεται στο συγκεκριμένο, σε επιλογές, σε λεπτομέρειες που φέρουν αιώνιο νόημα. Όταν κοιτάμε το σταυρό με αυτή την κατανόηση, η αφήγηση αλλάζει. Ο πόνος κερδίζει σκοπό. Η παράδοση παίρνει βάρος. Η σιωπή αποκτά φωνή, διότι ο Ιησούς δεν υπέφερε απλώς, δρούσε. Δεν πέθαινε απλώς, νικούσε. Δεν ήταν απλώς πληγωμένος, ήταν γιατρεύοντάς μας από μέσα. Όλα αυτά βρίσκονται πίσω από εκείνη τη στιγμή που ρέει αίμα και νερό από την πλευρά του. Δεν είναι μόνο ανατομία. Είναι αποκάλυψη. Είναι η ορατή μαρτυρία μιας αόρατης μεταμόρφωσης. Ήταν σαν εκείνη τη στιγμή ο χρόνος να είχε σταματήσει. Σαν ο ουρανός και η γη να κρατούσαν την ανάσα τους για να δουν εκείνη τη στιγμή να ξετυλίγεται. Γιατί δεν ήταν απλώς μια ακόμη ρωμαϊκή εκτέλεση. Ήταν το τέλος του παλιού κόσμου και η αρχή μιας νέας δημιουργίας. Ο σταυρός γίνεται με αυτή την έννοια μια πύλη, σημείο διέλευσης. Ένα μέρος όπου το παρελθόν μένει πίσω και το μέλλον ανοίγει με νέα χρώματα. Και όταν ο Γιάννης το βλέπει αυτό και καταγράφει κάθε λεπτομέρεια, δεν είναι απλώς καλός παρατηρητής. Βλέπει με τα μάτια του πνεύματος. Καταλαβαίνει ότι αυτό δεν μπορεί να ξεχαστεί, γιατί είναι το ορόσημο της αιωνιότητας που μπαίνει στην ιστορία. Και ίσως αυτό είναι ένα από τα πιο επίγοντα μηνύματα για την εποχή μας. Κοιτάξτε πέρα από το φαινομενικό. Κατανοώντας ότι αυτό που μας περιβάλλει μπορεί να έχει ένα βαθύτερο νόημα. Ότι ο δικός μας πόνος, όταν παραδοθούμε στον Θεό, μπορεί να γίνει τόπος αποκάλυψης. Ότι αυτό που φαίνεται φυσικό, μικρό, ακόμη και ασήμαντο, μπορεί να είναι ακριβώς το σκηνικό όπου ο Θεός χτίζει κάτι αιώνιο. Ο σταυρός ήταν μόνο 2 κομμάτια ξύλου σταυρωμένα, αλλά εκεί ο Θεός έγραφε την ιστορία της συμφιλίωσης. Αν το έκανε αυτό με κάτι τόσο απλό, τόσο ακατέργαστο, τόσο άδικο, τι δεν μπορεί να κάνει με τη ζωή μας? Το να ζεις με αυτή την επίγνωση σημαίνει να περπατάς με διαφορετική στάση. Αντιλαμβανόμαστε ότι ο κόσμος δεν είναι μόνο αυτό που βλέπουμε. Είναι να γνωρίζεις ότι οι πνευματικές αποφάσεις λαμβάνονται στις μικρές, καθημερινές επιλογές. Είναι κατανοητό ότι υπάρχει μια κίνηση του ουρανού που συμβαίνει ακριβώς πίσω από τις σκηνές. Και όταν συνδεόμαστε με αυτό, όλα αποκτούν νέο νόημα, γιατί ξέρουμε ότι δεν είμαστε μόνοι. Ότι υπάρχει ένας μεγαλύτερος σκοπός στη δουλειά. Ότι υπάρχει μια αόρατη δύναμη που καθοδηγεί το ταξίδι μας. Και αυτή η δύναμη είναι ο ίδιος ο Θεός, που σφραγίζει μαζί μας κάτι που ο φυσικός κόσμος δεν μπορεί να σβήσει.
Γράψτε το. Αυτό είναι λογικό για μένα, για να ξέρω ότι και αυτή η αποκάλυψη αγγίζει κάτι μέσα σου. Τώρα θέλω να πάω ακόμη βαθύτερα σε αυτό το θέμα, γιατί όταν ανοίγει η πλευρά του Ιησού και ρέει αίμα και νερό, δεν είμαστε απλώς μάρτυρες της ολοκλήρωσης μιας θυσίας, γινόμαστε μάρτυρες της γέννησης ενός εντελώς νέου. Υπάρχει μια ισχυρή σύνδεση μεταξύ αυτής της στιγμής και μιας από τις πιο ενιγματικές σκηνές στη δημιουργία. Όταν ο Θεός βάζει τον Αδάμ σε βαθύ ύπνο και από την πλευρά του αφαιρεί το πλευρό από το οποίο θα σχημάτιζε την Εύα. Λες και αυτή η πληγή στα πλευρά του δεν ήταν απλώς μια χειρουργική χειρονομία, αλλά η αρχή μιας σχεσιακής συμμαχίας, η ανάδυση κάποιου φτιαγμένου από την ίδια ουσία, που δημιουργήθηκε για να περπατήσει μαζί. Και όταν κοιτάμε τον Σταυρό, είναι αδύνατο να μην δούμε αυτή τη σύνδεση. Επειδή ακριβώς όπως σχηματίστηκε η Εύα από την πλευρά του Αδάμ, η Εκκλησία γεννιέται από την πλευρά του Χριστού. Όχι ως θρησκευτική οργάνωση, ούτε ως θεσμική ομάδα, αλλά ως μια νέα ανθρωπότητα, μια κοινότητα που γεννήθηκε από το νερό και το αίμα που ρέει από Αυτόν. Είναι μια σκηνή που φέρει μια βαθιά αποκάλυψη. Ο Ιησούς όχι μόνο πέθανε για εμάς, μας γέννησε, μας έδωσε ζωή όταν όλα φαίνονταν τελειωμένα, φύτεψε τον σπόρο μιας νέας ταυτότητας, ενός νέου πνευματικού σώματος που θα εξαπλωθεί σε γενιές. Αυτό δεν είναι απλώς μια ποιητική αναλογία, είναι ένα πνευματικό κλειδί για να καταλάβουμε ποιοι είμαστε. Γιατί η Εκκλησία δεν είναι ανθρώπινο έργο. Γεννήθηκε από την καρδιά και την πληγή του ίδιου του Χριστού. Δημιουργήθηκε στον τόπο της παράδοσης, την ίδια στιγμή του πόνου, τη στιγμή που ο ουρανός έσκησε το πέπλο και μας έδωσε πρόσβαση. Και όταν το αίμα και το νερό κύλησαν από την πλευρά του, ήταν σαν να έλεγε ο Θεός «Ιδού η αρχή μιας νέας δημιουργίας». Δεν βασίζεται πλέον σε φυσικές καταγωγές ή πολιτιστικές παραδόσεις, αλλά σε μια πνευματική ταυτότητα που δημιουργείται απευθείας από τον Σταυρό. Αυτός είναι ο λόγος που τα σύμβολα του βαπτίσματος και της κοινωνίας έχουν τόσο μεγάλο βάρος, γιατί και οι δύο δείχνουν αυτή την καταγωγή. Στο βάπτισμα βυθιζόμαστε στο νερό ως ένδειξη ότι έχουμε πεθάνει μαζί με τον Χριστό και μετά αναδυόμαστε ως έκφραση δική μας γεννηθήκαμε μαζί Του. Είναι μια ζωντανή αναπαράσταση της νέας ανθρωπότητας που αναδύεται. Το δείπνο με το ψωμί και το ποτήρι Του μας συνδέει με το αίμα και το σώμα Του, επιβεβαιώνοντας αυτή τη βαθιά ένωση, αυτό το ανήκειν που δεν εξαρτάται από τη θρησκεία, αλλά από τη Διαθήκη. Όλα αυτά μας το θυμίζουν δεν. Κληθήκαμε να παρακολουθήσουμε ένα σύστημα, κληθήκαμε να ζήσουμε ως σώμα. Ένα σώμα που γεννήθηκε από εκείνη την πληγή. Και αυτή η εικόνα αλλάζει τα πάντα. Γιατί μας κάνει να καταλάβουμε ότι η πίστη δεν είναι απλώς μια ατομική επιλογή, είναι ακινή ταυτότητα. Είμαστε μέρος σε κάτι μεγαλύτερο, συνδεδεμένο από μέσα, ενωμένοι από μια κοινή καταγωγή, την ανοιχτή πλευρά του Ιησού. Και αυτό μας καλεί να ζήσουμε με μια νέα νοοτροπία. Η νοοτροπία όσων γνωρίζουν ότι κουβαλούν μέσα τους όχι μόνο σωτηρία, αλλά και ευθύνη. Είμαστε η συνέχεια αυτού που δημιουργήθηκε στον Σταυρό. Είμαστε μια ορατή έκφραση μιας αιώνιας αλήθειας που κυλούσε με τη μορφή αίματος και νερού. Όταν κοιτάμε αυτήν την προέλευση, καταλαβαίνουμε ότι η αποστολή της Εκκλησίας δεν ήταν ποτέ να διατηρήσει δομές, ήταν να αποκαλύψει αυτή τη νέα ανθρωπότητα στον κόσμο. Μια ανθρωπότητα που αποκαταστάθηκε, λυτρώθηκε, αναδιαμορφώθηκε εκ των έσω. Όχι πλέον να ζούμε σύμφωνα με τα πρότυπα του παλιού Αδάμ, αλλά σύμφωνα με τη νέα ζωή του αναστημένου Χριστού. Δεν ενεργούμε πλέον από φόβο ή ενοχή, αλλά από τη συνειδητοποίηση ότι δημιουργηθήκαμε ερωτευμένοι. Και αυτό επηρεάζει τα πάντα. Πώς προσευχόμαστε, πώς σχετιζόμαστε, πώς επιλέγουμε, πώς περπατάμε. Και υπάρχει κάτι ακόμα πιο βαθύ εδώ. Γιατί όταν σχηματίστηκε η Εύα, δεν ήταν απλώς μια προέκταση του Αδάμ. Ήταν η βοηθός του, η σύντροφός του, η απάντησή του. Το ίδιο και η Εκκλησία σε σχέση με τον Χριστό. Όχι ως υποκατάστατο, αλλά ως απάντηση. Ως κάποιος που συνεχίζει αυτό που ξεκίνησε. Ως αυτή που φέρει μέσα της την αποστολή να διακηρύξει, να υπηρετήσει, να ζήσει με το ίδιο πνεύμα παράδοσης και συμφιλίωσης. Αυτό είναι κάτι περισσότερο από το να ανήκει σε μια ομάδα. Είναι μια ζωντανή αντανάκλαση της ίδιας της φύσης του Ιησού. Και αυτή η επίγνωση θεραπεύει πολλά πράγματα μέσα μας. Θεραπεύει συναισθήματα απομόνωσης, κατωτερότητας και μη ανήκειν. Θεραπεύει την αίσθηση ότι είμαστε μόνοι στην προσπάθεια να κάνουμε τα πράγματα σωστά. Γιατί μας θυμίζει ότι δημιουργηθήκαμε με την ίδια πράξη αγάπης που έσωσε τον κόσμο.
Και αν αυτή η καταγωγή είναι τόσο ιερή, τόσο σκόπιμη, τότε είναι και η ύπαρξή μας. Ο τρόπος που ζούμε, ο τρόπος που επιλέγουμε, ο τρόπος που χτίζουμε αυτό που είμαστε, όλα αυτά έχουν αιώνιο βάρος. Όλα αυτά είναι έκφραση μιας γέννησης που έγινε τη στιγμή ακριβώς που ο Σωτήρας έδωσε τη ζωή του. Γι' αυτό δεν μπορείτε να κοιτάξετε την ανοιχτή πλευρά του Ιησού και να συνεχίσετε να ζείτε σαν να μην έχει αλλάξει τίποτα. Γιατί εκεί άλλαξαν όλα. Ο πόνος ήταν πραγματικός, ναι, αλλά από αυτό προέκυψε κάτι που κανένα ανθρώπινο σύστημα δεν μπορούσε να δημιουργήσει. Μια πνευματική οικογένεια. Μια κοινότητα φτιαγμένη όχι από εμφάνιση, αλλά από ουσία. Ένας λαός που δεν χαρακτηρίζεται από εξωτερικούς κανόνες, αλλά από ένα πνεύμα που φωνάζει μέσα του «Αββά, Πατέρα». Και αυτό, όταν γίνει πραγματικά κατανοητό, καταστρέφει τις μάσκες, αφοπλίζει τις άμυνες και αφαιρεί το βάρος από την απόδοση, γιατί συνειδητοποιούμε ότι δεν χρειάζεται πλέον να αποδείξουμε τίποτα. Απλά πρέπει να ζήσουμε από την καταγωγή μας. Και ίσως αυτή είναι μία από τις μεγαλύτερες αποκαλύψεις που προσφέρει ο Σταυρός. Η κατανόηση ότι δεν προσδιορίζεσαι πλέον από αυτά που λέει ο κόσμος ή από αυτά που έχει σημαδέψει το παρελθόν. Σε καθορίζει αυτό που έχει έρθει από την πλευρά του. Με το νερό που σε καθαρίζει και σε επανατοποθετεί. Με το αίμα που σε λυτρώνει και σε δυναμώνει. Με τη νέα ταυτότητα που δεν έρχεται απ' έξω, αλλά γεννιέται από τον πιο οικείο τόπο της αιωνιότητας, η πληγωμένη καρδιά του Θεού. Σχολιάστε εδώ, και εγώ είμαι σε αυτό το ταξίδι, για να ξέρω ότι ανακαλύπτεις επίσης το βάρος και την ομορφιά του να γεννιέσαι σε αυτό το μέρος. Τώρα θέλω να μπω ακόμα πιο βαθιά σε αυτό το θέμα, γιατί δεν έχει νόημα να τα συλλογίζεσαι όλα αυτά. Το αίμα, το νερό, τη γέννηση μιας νέας ανθρωπότητας, χωρίς να κοιτάς μέσα σου και να ρωτάς ειλικρινά τι σχέση έχουν όλα αυτά με εμένα. Ποιος είναι ο πραγματικός αντίκτυπος αυτής της στιγμής στη ζωή μου, στην πίστη μου, στις καθημερινές μου αποφάσεις. Δεν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε αυτό ως ιστορικό γεγονός. Σαν ένα απόσπασμα από τη βίβλο που διαβάζουμε, βρίσκουμε όμορφο και μετά συνεχίζουμε τη ζωή μας σαν να μην είχε υποθεί τίποτα. Αυτό το μυστήριο, το αίμα και το νερό που ρέει από την πλευρά του Ιησού, δεν είναι απλώς μια δυνατή εικόνα. Είναι ένα κάλεσμα κατευθείαν στην καρδιά μας. Γιατί αν από εκεί γεννήθηκε μια νέα δημιουργία, μια νέα διαθήκη, ένα νέο σώμα, τότε το ερώτημα που πρέπει να κάνουμε είναι «Ζω σαν κάποιον που γεννήθηκε από αυτό». Έχει η πίστη μου το βάρος και την ελαφρότητα αυτής της προέλευσης. Εκφράζουν οι πράξεις μου αυτό που προέκυψε από αυτή την ανοιχτή πλευρά. Η αλήθεια είναι ότι ο Σταυρός δεν ήταν μόνο ένας τόπος ανταλλαγής μεταξύ Θεού και ανθρωπότητας. Ήταν επίσης ένας καθρέφτης. Ένας καθρέφτης που αποκαλύπτει ποιος είμαι πριν από τη χάρη. Ένας καθρέφτης που ρωτά χωρίς λόγια, καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό για σένα. Είναι τόσο εύκολο στον γρήγορο ρυθμό της ζωής να αφήσεις αυτές τις αλήθειες να γίνουν απλές έννοιες. Για να γίνει ο Σταυρός σύμβολο που κρέμεται στον τοίχο, για να γίνει το αίμα ορολογία που επαναλαμβάνεται στη λατρεία, για να γίνει το νερό μακρινή εικόνα βάπτισης εδώ και πολύ καιρό. Αλλά αυτό που έκανε ο Ιησούς εκεί έχει βαθιές επιπτώσεις προς το παρόν, για το παρόν σας. Για τις σχέσεις σας, τους φόβους σας, τις πληγές σας, τα όνειρά σας, γιατί όταν επέτρεψε να ανοίξει εκείνη η πλευρά, δεν πέθαινε απλώς, παρέδιδε την πηγή, η πηγή του νοήματος, της σκηνοθεσίας, της ζωής, και δεν μας δόθηκε απλώς να συλλογιστούμε, αλλά για να μπορέσουμε να ζήσουμε από αυτό. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ τι σημαίνει στην πράξη να ζείτε ως κάποιος που έχει λάβει το αίμα και το νερό? Δεν είναι θέμα τελειότητας, ούτε για να έχεις όλες τις απαντήσεις, αλλά για μια διαφορετική συνείδηση. Μια ταυτότητα ριζωμένη σε αυτή την καταγωγή. Κάποιου που ξέρει ότι, ακόμα κι όταν όλα φαίνονται σκοτεινά, κουβαλούν ήδη μέσα τους ένα φως που γεννήθηκε από την πληγή του ίδιου του Χριστού. Ότι ακόμα κι όταν όλα φαίνονται χαμένα, έχουν ήδη βρεθεί. Ότι ακόμα κι όταν σκοντάφτουν, έχουν ήδη μια πίσω γέφυρα χτισμένη στον Γολγοθά. Αυτή η επίγνωση αλλάζει τον τρόπο που προσευχόμαστε, αλλάζει τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τις πτώσεις μας, αλλάζει ακόμη και τον τρόπο που βλέπουμε τον εαυτό μας. Γιατί όσοι καταλαβαίνουν ότι τους έχει φτάσει αυτό το μυστήριο, δεν χρειάζεται πλέον να αποδείξουν τίποτα. Δεν χρειάζεται πλέον να παλεύουν για την αποδοχή, γιατί έχει ήδη συμπεριληφθεί στην πιο οικία στιγμή της Θείας Ιστορίας. Δεν χρειάζεται πλέον να κυνηγάς μια θέση στο τραπέζι, γιατί γεννήθηκες από το ίδιο το σώμα που έσπασε το ψωμί. Αυτό δεν είναι απλώς όμορφο, είναι απελευθερωτικό. Γιατί μας καλεί να βγάλουμε τις μάσκες μας
να ξεκουραστούμε από την παράσταση, να πάρουμε μια βαθιά ανάσα και να πούμε «Ναι, όλα με αφορούν». Και αυτό μας οδηγεί να αντιμετωπίσουμε το παρόν με μια νέα νοοτροπία. Αν χύθηκε αυτό το αίμα για μένα, αν αυτό το νερό με έπλυνε και με επανατοποθετούσε, τότε δεν μπορώ πια να ζω σαν να ήμουν χωρισμένος, απόμακρος, βρώμικος. Δεν μπορώ πλέον να ζω σαν να χρειάζεται να κερδίσω αυτό που έχει ήδη δοθεί. Δεν μπορώ πλέον να κουβαλάω βάρη που έχουν ήδη σηκωθεί σε αυτόν τον σταυρό. Δεν έχει πια νόημα να ζω στην έλλειψη όταν με έχει φτάσει η πηγή. Δεν έχει πια νόημα να δέχομαι ψίχουλα όταν με έχουν κάνει ήδη γιο. Γιατί αν έχει ανοίξει η πλευρά του, τότε άνοιξε και ο δρόμος μου. Και ίσως σε αυτό το σημείο της συζήτησης να έχετε ήδη νιώσει κάτι διαφορετικό μέσα σας. Μια καλή ανησυχία, μια λεπτή υπενθύμηση του ποιοι πραγματικά είστε. Και αυτό είναι το έργο του Πνεύματος. Είναι αυτός που μας καλεί πίσω. Είναι αυτός που μας θυμίζει την πηγή. Είναι αυτός που ψιθυρίζει μέσα του «Δεν φτιάχτηκες για να ζεις στα ριχά». Γιατί το αίμα και το νερό δεν είναι μόνο για να σε σώσουν στο τέλος της ζωής σου, είναι για να σε συντηρήσουν τώρα, για να σε ανανεώσουν στη μέση της εβδομάδας, για να σε ανεβάσουν όταν κανείς άλλος δεν κοιτάζει, για να σου υπενθυμίσουν ότι εσύ είναι μέρος ενός αιώνιου. Αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα στο να γνωρίζεις και να ζεις, ανάμεσα στο να πιστεύεις σε κάτι και να αφήνεις αυτό το κάτι να μεταμορφώσει τα πάντα. Δεν είναι μόνο να αποδεχτείς μια αλήθεια, είναι να αφήσεις τον εαυτό σου να διαμορφωθεί από αυτήν. Είναι να επιτρέψεις το μυστήριο να σε τυλίξει, να σε διορθώσει, να σε ευθυγραμμίσει, να σε ελευθερώσει. Γιατί όταν ζούμε ως κάποιος που έχει φτάσει πραγματικά αυτή τη στιγμή στον σταυρό, η ζωή αρχίζει να παίρνει διαφορετικό ρυθμό. Το μυαλό μας αλλάζει, οι αποφάσεις μας αλλάζουν, οι σχέσεις μας αλλάζουν, όχι γιατί τους αναγκάζουμε, αλλά γιατί κάτι καινούριο γεννήθηκε μέσα. Και το όμορφο είναι ότι αυτή η διαδικασία δεν εξαρτάται από μεγαλειώδεις τελετουργίες ή ένα άψογο πνευματικό πρόγραμμα σπουδών. Ξεκινά σε ένα απλό μέρος, αναγνώριση. Αναγνωρίζοντας ότι το αίμα και το νερό δεν είναι απλώς αναμνήσεις, είναι η παρούσα πραγματικότητα. Αναγνωρίζοντας ότι η πληγή του δεν ήταν απλώς ιστορική, ήταν προσωπική. Αναγνωρίζοντας ότι αυτό που βγήκε από αυτόν εκείνη τη στιγμή, μπες μου τώρα. Και από εκείνη τη στιγμή όλα αλλάζουν. Το βάρος γίνεται ελαφρότητα, η αναζήτηση γίνεται συνάντηση, η θρησκεία γίνεται σχέση, η αμφιβολία γίνεται κατεύθυνση και οι ενοχές γίνονται ανάπαυση. Σχολιάστε εδώ. Αυτό είναι λογικό για μένα, για να ξέρω ότι αυτό το μυστήριο μιλάει και σε σένα, όχι μόνο στο μυαλό σου, αλλά βαθιά μέσα σου, εκεί που πραγματικά βρίσκονται οι αλήθειες. Τώρα θέλω να εμβαθύνω σε αυτό το θέμα, γιατί δεν μπορούμε να τελειώσουμε αυτό το ταξίδι χωρίς να αγγίξουμε πρώτα την ουσία του τι πραγματικά συμβαίνει όταν αναλογιζόμαστε αυτή τη λεπτομέρεια του σταυρού. Η εικόνα είναι απλή, αλλά ο αντίκτυπος είναι αιώνιος. Η πληγωμένη πλευρά του Ιησού ανοίγει και από αυτήν ρέει όχι μόνο αίμα, αλλά και νερό. Δύο ξεχωριστά, αλλά αδιαχώριστα στοιχεία. Δύο σύμβολα με βαθιές ρίζες στην ιστορία της πίστης, που όμως μαζί αποκαλύπτουν κάτι νέο, κάτι που αλλάζει τα πάντα, η γέννηση της ελπίδας, όχι μια αφηρημένη, απατηλή ή εύθραυστη ελπίδα, αλλά μια ζωντανή, ενσαρκωμένη ελπίδα που έρεε απευθείας από το σώμα του Υιού του Θεού. Αυτή η στιγμή, αν και σιωπηλή, φέρει μια δύναμη που εκτείνεται στους αιώνες. Γιατί εκείνη τη στιγμή ο Θεός ανταποκρινόταν στον κόσμο, δεν φώναξε. Δεν χρησιμοποίησε βροντί. Δεν εμφανίστηκε με μεγαλοπρέπεια. Επέλεξε να μιλήσει μέσα από μια πληγή, από ένα αληθινό ανθρώπινο ακατέργαστο άνοιγμα, και εκεί, μέσα στον πόνο, γεννήθηκε η απάντηση που πάντα αναζητούσε κάθε ανθρώπινη καρδιά, τη λύτρωση και τη ζωή, συγχώρεση και μια νέα αρχή, δικαιοσύνη και χάρη, αίμα και νερό. Αυτός ο συνδυασμός που φαίνεται τόσο αντιφατικός στο φυσικό μάτι είναι αυτό ακριβώς που χρειάζεται η ψυχή, να συγχωρεθεί και να αποκατασταθεί, να καθαριστείτε και να τραφείτε, να σωθείς και να μεταμορφωθείς. Και όταν το καταλάβουμε αυτό, δεν μπορούμε πλέον να ζούμε αδιάφορα, γιατί αυτό που βγήκε από το σώμα του Ιησού εκείνη τη στιγμή δεν ήταν απλώς το τέλος της αποστολής του, ήταν η αρχή για κάτι μέσα μας. Ήταν σαν να είπε εκείνο το ρεύμα σιωπηλά, «Τώρα εξαρτάται από εσάς. Τώρα είναι η σειρά σας να ζήσετε από αυτό. Τώρα είναι η σειρά σας να περπατήσετε με αυτήν την αλήθεια ως θεμέλιο, όχι ως θεωρία. Γιατί ο Σταυρός δεν είναι απλώς μνημείο πίστης, είναι το λίκνο της ταυτότητάς μας. Εκεί η παλιά φύση πεθαίνει
και η νέα αρχίζει να αναπνέει. Και αυτό αντιμετωπίζει, μεταμορφώνει και ξαναχτίζει. Γιατί μας αναγκάζει να ρίξουμε μια σοβαρή ματιά στο τι κάνουμε με αυτό το δώρο. Ζούμε πραγματικά ως εκείνοι που έλαβαν το αίμα και το νερό. Ή μήπως είμαστε ακόμα κολλημένοι σε παλιούς κύκλους, προσπαθώντας να αξίζουμε αυτό που έχει ήδη δοθεί, προσπαθώντας να σταθεροποιηθούμε εξωτερικά, χωρίς να του επιτρέψουμε να μας θεραπεύσει από μέσα. Επειδή αυτό που πρόσφερε ο Ιησούς εκεί δεν ήταν ένα νέο σύστημα, ήταν μια νέα ζωή. Ένας νέος τρόπος ύπαρξης, αίσθησης, αγάπης, επιλογής. Δεν καθοδηγείται πλέον από τον φόβο, την ενοχή ή τη λογική της απόδοσης. Αλλά τώρα καθοδηγείται από το πνεύμα, τροφοδοτείται από μια πηγή που δεν στεγνώνει ποτέ. Και το πιο εντυπωσιακό είναι ότι αυτή η πηγή δεν προήλθε από μακρινή χώρα, ούτε από θρησκευτικό ίδρυμα. Το προήλθε από μια πληγή και αυτό αλλάζει τα πάντα. Γιατί μας δείχνει ότι ακόμα και στις δικές μας στιγμές πόνου υπάρχει δυνατότητα γέννησης εκεί. Ότι ακόμα και αυτό που μοιάζει με το τέλος μπορεί να κρύψει την αρχή μιας νέας ιστορίας. Ότι ακόμη και οι αποτυχίες μας, αν παραδοθούμε στον Ιησού, μπορούν να γίνουν τόποι αποκάλυψης. Διότι αν η ζωή γεννήθηκε από αυτόν τη στιγμή του θανάτου, τότε και εμείς μπορούμε να ανθίσουμε εν μέσω αυτού που φαινόταν αδύνατο. Γι' αυτό το μήνυμα δεν αφορά μόνο τη βιβλική ιστορία. Είναι για σένα, σχετικά με το σήμερα σου, για το πώς ξυπνάς, για το πώς αντιδράς στο απροσδόκητο, για το πώς βλέπεις τον εαυτό σου όταν κανείς δεν κοιτάζει, γιατί το αίμα και το νερό είναι ακόμα διαθέσιμα. Δεν έχουν στεγνώσει. Ακόμα ρέουν για όσους διψούν, για όσους ξέρουν ότι χρειάζονται περισσότερα από γρήγορες απαντήσεις ή κενές υποσχέσεις. Ρέουν για όσους αναγνωρίζουν «τον χρειάζομαι, θέλω να ζήσω από αυτό». Και αυτή η αναγνώριση είναι όπου όλα αρχίζουν να αλλάζουν. Επειδή δεν πρόκειται για την τελειότητα, είναι για την πρόσβαση, γνωρίζοντας ότι η πόρτα έχει ήδη ανοίξει, ότι το πέπλο έχει ήδη σκιστεί, ότι το πλάι έχει ήδη τρυπηθεί. Και αυτό τώρα, τίποτα δεν μπορεί να σε χωρίσει από αυτήν την πηγή, εκτός από τον εαυτό σου. Ίσως λοιπόν σήμερα είναι η μέρα να σταματήσεις και να πάρεις μια βαθιά ανάσα, να σωπάσεις όλες τις φωνές, εξωτερικές και εσωτερικές, και να ακούσεις τι σου λέει αυτή η σκηνή στο σταυρό. Όχι με κραυγές, αλλά με ρευστότητα, με τον απαλό ήχο του νερού, με τον σιωπηλό παλμό του αίματος, με τη βεβαιότητα ότι από την πληγωμένη πλευρά του Ιησού γεννήθηκε η ελπίδα που περίμενε όλος ο κόσμος και γεννήθηκε και για σένα. Γράψτε στα σχόλια «Το νερό και το αίμα μου έφτασαν», για να ξέρω ότι αυτή η λέξη βρήκε χώρο εκεί μέσα και πραγματικά άγγιξε κάτι μέσα σου. Εάν το έχετε φτάσει ως εδώ, είναι επειδή κάτι σε αυτό το μήνυμα είχε βαθιά απήχηση μαζί σας. Και χαίρομαι που φτάσαμε τόσο μακριά μαζί. Αυτό για το οποίο μιλήσαμε σήμερα δεν είναι ελαφρύ, αλλά είναι απαραίτητο. Γιατί τέτοιες συζητήσεις μας βγάζουν από την αυτόματη λειτουργία και μας βάζουν ξανά στο κέντρο της αλήθειας. Έτσι, αν αυτό είχε απήχηση σε εσάς, εάν σε κάποιο σημείο το μυαλό σας καθαρίστηκε ή η καρδιά σας ανταποκρίθηκε από μέσα, αφήστε το like σας σε αυτό το βίντεο, όχι μόνο επειδή βοηθά το κανάλι, αλλά επειδή επιβεβαιώνει αυτή τη σύνδεση που δημιουργήσαμε εδώ. Και αν αυτός ο χώρος ήταν καλός για εσάς, αν συνειδητοποιήσετε ότι δεν πρόκειται απλώς για ενημέρωση, αλλά για μεταμόρφωση, εγγραφείτε στο κανάλι. Συνεχίζετε λοιπόν σε αυτό το ταξίδι μαζί μου, λαμβάνοντας αντανακλάσεις που δεν έχουν σκοπό να διασκεδάσουν, αλλά να ξυπνήσουν. Δεν θέλουμε να συσσωρεύσουμε το περιεχόμενο εδώ, θέλουμε να βουτήξουμε βαθιά. Και για να ξέρω ποιος έμεινε μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο, γράψε στα σχόλια «Είμαι μαζί σου μέχρι το τέλος». Αυτό μου δείχνει ότι αυτή η ανταλλαγή άξιζε τον κόπο και ότι προχωράμε πραγματικά μαζί. Υπάρχει ένα βίντεο εδώ στο πλάι που συμπληρώνει αυτό το θέμα. Κάντε κλικ και συνεχίστε μαζί μου εκεί, γιατί έχουμε πολλά ακόμα να ζήσουμε, να ανακαλύψουμε και να αποκαλύψουμε μαζί.